Γεια σας. Ονομάζομαι Αναστάσιος Τηλιανός Μπουχούτος Άρπατ, ιατρός αθλημάτων, φυσιοθεραπευτής, βιοθεραπευτής και πιστοποιημένος στη ραδιαισθησία. Πριν ξεκινήσω να σας μιλήσω για το τι θεραπεύει η βιοθεραπεία, θα ήθελα να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στη σελίδα του Μεταφυσικού deliusdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, deliusdimensiongroup.com, με άρθρα μας για τη δική σας ενημέρωση και γνώση. Έχουμε κάνει εκπομπές για το τι είναι η βιοθεραπεία. Μιλήσαμε για τα ενεργειακά σώματα και έχουμε αναλύσει τα τσάκρας του ανθρώπου. Αφού κατανοήσατε όλα αυτά που είναι κάποιες από τις θεμελιώδεις γνώσεις που πρέπει να έχει ένας βιοθεραπευτής, σήμερα θα δούμε για θεραπεία μέσω βιοθεραπείας. Η βιοακτινική θεραπευτική πρακτική σε όλες τις εκδοχές της είναι πανάρχαιος τρόπος αποκαταστάσεως και βρίσκει τις ρίζες της στα βάθη των αιώνων. Λέγεται ότι ξεκίνησε πριν χιλιετίες από τους Λεμούριους και τους μεγάλους μύστες της χαμένης Ατλαντίδος. Αργότερα συνεχίστηκε από τους μάγους θεραπευτές και παραδοσιακούς ιατρούς, Αιγύπτιους, Ινδούς, γηγενείς Αφρικής, Σαμάνους, Μάιας, Κινέζους, Έλληνες και άλλους. Όπως π.χ. αναφέρονται σε επιγραφές ενδεικτικά ο μυθικός Ερμής ο Τρισμέγιστος, ο Ημχοτέπ τον 28ο αιώνα π.Χ., ο Τσαράκα τον 2ο αιώνα π.Χ., ο Ασκληπιός, ο Ιπποκράτης, ο Διοσκουρίδης, ο Γαληνός το 123 μετά Χριστό, ο Ριβάσιος, ο Σουν Σιμιάο το 581 μετά Χριστό, ο Αβικένας το 980 μετά Χριστό και πολλοί άλλοι μέχρι τους σύγχρονους θεραπευτές σε κάθε γωνιά της γης, σε κάθε φυλή και κουλτούρα. Ο Ασκληπιός δεν θεωρείται σημαντικός θεός της αρχαίας μυθολογίας, ωστόσο ως ημίθεος είναι η κεντρική φυσιογνωμία του αρχέτυπου των θεών θεραπευτών. Ο Ασκληπιός είναι ουσιαστικά η φυσική συνέχεια άλλων ιερών ιατρών του ελληνικού κόσμου και η ιδεατή αντίληψη της ιαματικής δύναμης της φύσεως. Παρόλο που ο πατέρας του Απόλλωνας ήταν θεός της θεραπείας, τον παρέπεμψε στον σοφό κένταυρο Χείρονα, κεντό την άβρα, επίσης γνωστό θεραπευτή από τη μυθολογία, ο οποίος γνώριζε καλά τα μυστικά της θεραπευτικής. Έγινε δάσκαλος και θεραπευτής όχι μόνο του Ασκληπιού, αλλά και πολλών άλλων ηρώων και μη της εποχής εκείνης, και μέσα από την τέχνη του δίδαξε τη δύναμη της αυτοΐασης και την ενεργοποίησή της. Ανδιαφυσβήτητο ο Ιπποκράτης, ο πατέρας της ιατρικής, είναι ο θεμελιωτής της ορθολογικής ιατρικής συμβατικής αλλά και της φυσικής ιατρικής. Ο Ιπποκράτης πέτυχε το αρμονικό συντέριασμα της ανθρωποκεντρικής επιστήμης με την ιατρική τέχνη και τον φιλοσοφικό στοχασμό, ταυτίζοντας την επαγγελματική της άσκηση με τις ηθικές, δεοντολογικές αρχές και τις ανθρωπιστικές αξίες. Τα θεραπευτικά μέσα του Ιπποκράτη ήταν τα βότανα, η διατροφή, οι καυτηριασμοί, οι μαλάξεις και άλλα. Στις αρχές του Ιπποκράτη βασίστηκαν σχεδόν όλες οι θεραπευτικές τέχνες παγκοσμίως, όπως και η εφαρμοσμένη ιατρική μέχρι και σήμερα. Ο Γαληνός ήταν ο δεύτερος σπουδαιότερος Έλληνας ιατρός αρχαιότητος μετά τον Ιπποκράτη και ο τελευταίος χρονικά από όλους τους σημαντικούς ιατρούς του ελληνορωμαϊκού κόσμου. Πολλοί είναι οι ιατρικοί κλάδοι που απασχόλησαν τον Γαληνό. Οι εμπεριστατωμένες μελέτες του αναφέρονται στην ανατομία, τη φυσιολογία, τη χειρουργική, την οφθαλμολογία, την μαιευτική, την παθολογία, την θεραπευτική, την υγιεινή, την οδοντιατρική και την φαρμακολογία. Τα πολυσύνθετα φαρμακευτικά φυτικά σκευάσματα που ο ίδιος παρασκεύαζε είναι γνωστά στη βιβλιογραφία ως γαληνικά και η αντίστοιχη φαρμακοτεχνία ονομάζεται η γαληνική φαρμακευτική. Σώζονται περί τις 100 μελέτες του που προώθησαν σημαντικά την ιατρική επιστήμη. Το βιολογικό του δόγμα, ο γαληνισμός, επεκράτησε στην ευρωπαϊκή ιατρική επί 14 αιώνες, μετά το Μεσαίωνα και στον αραβικό κόσμο.
Σήμερα ο σύγχρονος άνθρωπος δυστυχώς χάνει συνειδητά την επαφή με τη φύση και το θεϊκό στοιχείο. Η ζωή στις αστικές περιοχές και τις μεγαλοπόλεις τον έχουν εγκλωβίσει και απομονώσει από τα παραπάνω, ενώ εξαιτίας του καθημερινού άγχους που βιώνει, έχει αποδυναμώσει τη διαδικασία της αυτοθεραπείας, αλλά και την αίσθηση ή την επαφή με το σώμα του. Στα πρώτα συμπτώματα μιας ασθένειας απευθύνεται πρώτα στη σύγχρονη ιατρική, στην προσπάθειά του να ανακουφιστεί από αυτά άμεσα για την έγκυρη επιστροφή του βιοπορισμού ή πλουτισμού με την υποστήριξη φαρμακευτικών αγωγών ή περιττών χειρουργείων, ενώ πολλές φορές μπορεί να αποδειχθούν από περιττά έως και μοιραία για την ίδια του τη ζωή. Δυστυχώς η κατευθυνόμενη παραπληροφόρηση για τις φυσικές συμπληρωματικές θεραπείες από τα μέσα μαζικής ενημερώσεως και η επικριτική στάση απέναντι σε αυτές ανακόπτουν τον άνθρωπο από την αναζήτηση βοήθειας από τους φυσικούς θεραπευτές και τον αποθαρρύνουν από την υλοποίηση της φυσικής διαδικασίας της αυτοθεραπείας για πιθανώς εξαρτητικούς λόγους της φαρμακευτικής βιομηχανίας. Βέβαια, η εφαρμοσμένη ιατρική που ασχολείται με την ίαση έχει συνεισφέρει πολύ στο θεραπευτικό πεδίο και έχει κάνει επιστημονική και αλματώδη εξέλιξη, ασχέτως αν εστιάζει στην συμπτωματολογία μιας νόσου, αγνοώντας την αιτία του προβλήματος και κατακερματίζοντας την ολότητα της ανθρώπινης φύσεως. Τη γνώση της φυσικής θεραπείας όμως, από την οποία άλλωστε προήλθε, την θεωρεί υποβαθμισμένη, μεσαιωνική και πεπαλαιωμένη, ενώ βλέπει με ταχυποψία αμφισβήτηση και λίγο φόβο για οικονομικό ανταγωνισμό σχεδόν όλους τους θεραπευτές, χωρίς να τους αξιολογεί ορθά και να αποδεχθεί τουλάχιστον αυτούς που θεωρούνται ικανοί να προσεγγίσουν ολιστικά έναν άνθρωπο ή έστω να προσφέρουν συμπληρωματική θεραπεία. Θα πρέπει, θα ήθελα να υποθεί, να υπάρχει ιεράρχηση στη φαρμακευτική διαδικασία. Όλα τα συστήματα είναι χρήσιμα και πρέπει να υπάρχουν για το καλό του ανθρώπου. Χωρίς φανατισμούς και ακρότητες, αλλά με λογική και συναίσθηση, θα έπρεπε να προταθεί ιδανικά να ξεκινά ο θεραπευόμενος στην αποκατάσταση της υγείας του, στα αρχικά στάδια μιας νόσου, με φυσικές μεθόδους και μετά να απευθύνεται στην κλασική ιατρική αν κρίνεται σκόπιμο από τον θεράποντα ιατρό του. Ακόμη και να εφαρμοστούν διάφορες θεραπευτικές προσεγγίσεις παράλληλα ή συμπληρωματικώς με τις συμβατικές θεραπευτικές αγωγές, ανάλογα βέβαια με τις ανάγκες του εκάστοτε θεραπευομένου. Φυσικά για να επιτευχθεί όλο αυτό, θα πρέπει να υπάρξει συνεργασία και σύμπνοια από όλα τα ιατρικά και θεραπευτικά συστήματα, τουλάχιστον στην Ελλάδα, γιατί στην Ευρώπη ήδη εφαρμόζονται σε πολλές χώρες, στα πλαίσια μεταρρύθμισης και αναβάθμισης της δημόσιας υγείας και της λειτουργικής ενοποιήσεως των δημοσίων υποδομών περιληψεως για την καλή έκβαση της υγείας του ανθρώπου. Αξιοσημείωτη είναι και η διατύπωση του βιοχημικού Dr. Bernard Grant το 1950 από το Πανεπιστήμιο του Μόντρεαλ του Καναδά, ο οποίος συμπέρανε ότι η αποτελεσματικότητα του αγγίγματος των χεριών στο ανθρώπινο σώμα υπό τη μορφή της θεραπείας ήταν πολύ σημαντική για να αγνοηθεί. Παραδέχθηκε την αποτελεσματικότητα της ενεργειακής θεραπείας, ενώ έκανε πολλά εργαστηριακά πειράματα και σε ένα από αυτά κατέληξε ότι για να μπορέσει να επιτευχθεί μία θεραπεία αποτελεσματικά, θα πρέπει ο θεραπευτής να είναι ψυχολογικά ήρεμος και να έχει αδιατάρακτη νοητική κατάσταση. Μου έχετε στείλει emails και με ρωτάτε τι χρειάζεται κάποιος για να γίνει βιοθεραπευτής. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να έχει τελειώσει και να είναι πτυχιούχος από κάποια ειδικότητα της ιατρικής, όχι πτυχιούχος έρευνα στο διαδίκτυο. Θα πρέπει πρώτα απ' όλα να αγαπά πολύ τον άνθρωπο, χωρίς αναστολές και ρατσιστικές ιδεολειψίες. Αυτή είναι η βασική αρχή της θεραπευτικής τέχνης.
Επίσης να έχει ήθος, αρχές, να αγαπά την τέχνη του και να την κατέχει καλά, να γνωρίζει και να χειρίζεται την βιοακτινική ροή, ενώ είναι σημαντικό να γνωρίζει εκτός των άλλων και ανεξαρτήτως ειδικότητος τις ιδιότητες των βοτάνων, των αιθέριων ελαίων και των ορυκτών, γιατί και εκεί υποκρύπτεται η δύναμη του Θεού, η οποία αποκαλύπτεται μέσα στη φύση και με τη βοήθεια της θεϊκής παρουσίας και την καθοδήγηση που θα έχει, μπορεί να προσφέρει αποτελεσματική θεραπεία. Όμως, δεν μπορούμε να γίνουμε όλοι θεραπευτές. Ο καθένας από εμάς έχει διαφορετική κλίση στη ζωή και καλείται να την ακολουθήσει εάν και εφόσον έχει συνειδητοποιήσει και αποδεχθεί την κατάστασή του. Παρόλο που όλοι οι άνθρωποι έχουν την ικανότητα να ενεργοποιήσουν το θεραπευτή μέσα τους, δεν σημαίνει ότι όλοι θα πρέπει να γίνουν επαγγελματίες θεραπευτές. Γι' αυτό υπάρχουν άλλοι που είναι προορισμένοι να γίνουν και είναι πιο χαρισματικοί και πρικισμένοι πάνω στην θεραπευτική τέχνη. Είναι αλήθεια ότι στην προσπάθειά του ο θεραπευτής να προσφέρει βοήθεια στους συνανθρώπους του, φανερώνει μια δική του εσωτερική ανάγκη να θεραπεύσει τον ίδιο του τον εαυτό. Έτσι, επιχειρώντας να θεραπεύσει τους άλλους, ουσιαστικά προσφέρει την πλεονάζουσα ενέργειά του, αν έχει, και φυσικά αυτό μετράται πια. Επιπλέον, για να θεραπεύσει κάποιος έναν άλλον άνθρωπο, οφείλει να θεραπεύσει, να βελτιώσει πρωτίστως τον εαυτό του. Η θεραπευτική διαδικασία είναι βιωματική και θα πρέπει κανονικά να έχει περάσει από αυτήν και ο ίδιος ο θεραπευτής για να μπορέσει να βοηθήσει άλλους ανθρώπους ώστε να καταλάβει τι εστί πόνος ή ανακούφιση. Ιδάλλως, η αποτελεσματικότητα μιας θεραπείας κατά πάσα πιθανότητα θα είναι προσωρινή ή ελλειπής. Η θεμελιώδης διαφορά ιατρικής και βιοθεραπευτικής είναι ότι στην ιατρική δεν μας ενδιαφέρει το ποιόν του ιατρού, ούτε απορρίπτεται αν είναι κακός άνθρωπος εφόσον και περάσει τα μαθήματά του. Ένας θεραπευτής, ειδικά ενεργειακός, θεωρείται ότι διαθέτει διακριτά χαρακτηριστικά και θεϊκό χάρισμα, το οποίο είναι αποδεκτό από πολλά φιλοσοφικά και ιατρικά συστήματα. Συνήθως συμβαίνει ένα γεγονός πολύ σημαντικό στη ζωή του και αυτό πολλές φορές είναι τραυματικό ή επώδυνο και τον οδηγεί στο να αλλάξει επαγγελματικό προσανατολισμό για όλη την κοσμοθεωρία του, κάνοντας έναν ολικό επαναπροσδιορισμό. Τα χαρακτηριστικά που παρατηρούμε σε κάθε θεραπευτή είναι πολλά και αξιόλογα. Κυρίως είναι αυθεντικός, ηθικός, ζει με στην αίσθηση και σύμφωνα με τον παγκόσμιο ρυθμό τον διακατέχει ταπεινότητα, συμπόνια και ανιδιοτελής αγάπη, γιατί μόνο μέσα από αυτό θα επέλθει θεραπεία καθόλου. Είναι συνειδητοποιημένος και αντιλαμβάνεται ότι ο ρόλος του είναι καθαρά μεσολαβητικός και ότι λειτουργεί ως ενεργειακό κανάλι ανάμεσα στη θεραπεία και τον θεραπευόμενο. Γεμάτος κατανόηση και με αγνή πρόθεση, γνωρίζει επίσης ότι πρέπει να βάζει όρια στους άλλους με ευγενικό τρόπο. Δεν υπόσχεται θεαματικά αποτελέσματα, δίνει όμως κουράγιο στους πάσχοντες με συγκρατημένη αισιοδοξία, παρέχει συμβουλές και οδηγίες όταν είναι σίγουρος για αυτές, ενώ μιλάει χωρίς μεγαλοστομίες, ίηση ή αμετροέπεια. Αποφεύγει να δημιουργεί σχέσεις εξαρτήσεως με τους θεραπευομένους του και κρατάει αποστάσεις ασφαλείας διακριτικά, χωρίς να γίνεται προσβλητικός. Μην ξεχνάμε ότι ο συμβατικός νόμος θέλει ισορροπία και δικαιοσύνη σε κάθε δοσοληψία και διενεργειακή που έχουν οι άνθρωποι μεταξύ τους. Επιπλέον θα πρέπει να γίνει κατανοητό και από τον κόσμο ότι έχει ανάγκη να απομονώνεται και να ησυχάσει ο θεραπευτής, να έχει το χώρο του και να εστιάζει στον εαυτό του, να ξεκουράζεται, να διαλογίζεται στο χρόνο που απαιτείται για να φορτίσει το δικό του βιοενεργειακό δυναμικό φορτίο. Όλα αυτά θα τον βοηθήσουν να παραμείνει ψύχρεμος, ήρεμος και ειρηνικός μέσα στην καρδιά του, ώστε να ακολουθήσει απρόσκοπα το μυστικό του δρόμο και το πνευματικό του μονοπάτι. Διατηρώντας αυτή την υφαλιότητα θα μπορέσει να βρει λύσεις σε όσους προστρέχουν
σε εκείνο για να υποδείξει με στοργή και φροντίδα αυτό που θα τους ωφελήσει. Έχει κοινωνικές ευαισθησίες, κρατάει μια συγκεκριμένη στάση ζωής και γίνεται αξιοσέβαστος και αγαπητός από όλους, ειδικά από τα μικρά παιδιά και τα ζώα. Όταν μπαίνει σε ένα χώρο, αναγνωρίζει και αντιλαμβάνεται την κρατασμικότητα και τα γεωμαγνητικά ρεύματα, καθώς και την ενέργεια του χώρου. Τα άκρα του και ειδικά οι παλάμες του εκπέμπουν απίστευτη θερμότητα λόγω της θεραπευτικής τους ισχύως και ικανότητος. Αξίζει να σημειώσουμε ότι οι νοσηλευτές στη Βραζιλία χρησιμοποιούν ζεστά γάντια για να παρηγορήσουν ασθενείς. Γεμίζουν 2 γάντια με ζεστό νερό, τα δένουν και δημιουργούν μία απομίμηση της ανθρώπινης επαφής. Ένας δημοσιογράφος που εργάζεται στο Gulf News μοιράστηκε τη φωτογραφία στο Twitter, η οποία πλέον συγκλονίζει όλον τον κόσμο. Η λεζάντα στην αποκαλυπτική αυτή φωτογραφία λέει «Το χέρι του Θεού». Είναι διαισθητικός ο βιοθεραπευτής και ίσως και διορατικός, χωρίς αυτό να το διατυμπανίζει και να το επιδεικνύει προκλητικά, ενώ μπορεί να ανιχνεύσει και να καταλάβει αμέσως το ψέμα και τους άλλους. Η βιοθεραπεία αποτελεί μια θεραπευτική διαδικασία που χρησιμοποιεί τη βιοενέργεια και δεν έρχεται σε σύγκρουση με άλλες θεραπείες ή θεραπευτικές μεθόδους. Αναζωογονεί, δυναμώνει τον οργανισμό, φέρνει σε ισορροπία το σώμα και το συναίσθημα και επηρεάζει σωματικός, πνευματικός, συναισθηματικός και ψυχικός. Ο άνθρωπος είναι ένα ψυχικό «ον». Τα συναισθήματα, οι σκέψεις, οι απόψεις, ολόκληρη η ψυχική μας ζωή αντανακλάται στο φυσικό σώμα. Η βιοενεργειακή θεραπεία είναι μια προσέγγιση αυτής της πιο αιθέριας πλευράς του ανθρώπου. Κάθε διαταραχή είναι αποτέλεσμα πρωτίστως μιας μεταβολής της άφρας μας. Προβλήματα του οργανισμού όπου μπορούν να εφαρμοστούν οι μέθοδοι της βιοθεραπείας με αποτελέσματα είναι ο πόνος, ύπνος, ψυχολογικά και ψυχοσωματικά προβλήματα, δερματικές παθήσεις, ταυτοάνοσα νοσήματα, αυγενικό σύνδρομο και μυοσκελετικά, διαθελαστικές ανομαλίες, ημικρανία, ιγμωρίτιδα, καρδιολογικά, εγκεφαλικά, θηροειδείς, στομαχικές διαταραχές, προβλήματα του γαστρεντερολογικού, εν γέννη φλεγμονές, επίσης τονώνει το κυκλοφορικό και το νευρικό σύστημα, βελτιώνει καθόλου τη λειτουργία του νοσοποιητικού συστήματος. Αυτές είναι κάποιες ενδεικτικές ασθένειες, γιατί η βιοθεραπεία μπορεί να συμβάλλει σημαντικά στην αντιμετώπιση μιας ευρείας γκάμας ασθενειών. Πρόκειται για ένα αριθμό που υπερβαίνει τις 450 παθολογίες. Το Ιταλικό Επιστημονικό Ινστιτούτο Έρευνας και Εφαρμογής της Βιοακτινικής Ενέργειας με επιστοποιήσεις και βεβαιώσεις από ιατρικά κέντρα και πανεπιστημιακές κλινικές με εργαστηριακά αποτελέσματα έχει αποδείξει τα θεαματικά αποτελέσματα της βιοενέργειας. Το 1975 ο Dr. Άντα επινόησε τον όρο ψυχονευροανοσολογία για να περιγράψει πώς ο νους επηρεάζει το σώμα. Η νευροψυχοανοσολογία εισέρχεται στη σφαίρα των νευρολογικών μονοπατιών που συνδέουν το ανοσοποιητικό σύστημα και τον εγκέφαλο. Όταν υπάρχει δυσαρμονία μεταξύ του μυαλού και του σώματος, βλέπουμε τη φυσική και ψυχική ασθένεια, αν και αρχικά παρουσιάζονται μόνο ψυχοσωματικά συμπτώματα. Κλείνοντας συνοπτικά, θα ήθελα να πω ότι αυτό που πρέπει να γίνει αντιληπτό από όλους είναι πως ουσιαστικά δεν είναι ο χαρισματικός θεραπευτής που θεραπεύει μόνος του, αλλά και ο ίδιος ο θεραπευόμενος τον εαυτό του. Μέσα από τη διαδικασία της αφύπνισης της αυτοΐασης, ο θεραπευτής, ο οποίος λειτουργεί ως ενεργειακός διάβλος και μεσολαβητικός, προσφέρει την ενέργειά του για να ξεκλειδώσει ο θεραπευόμενος και να ενεργοποιήσει τη θεραπευτική διαδικασία που υπάρχει ήδη μέσα του. Είναι πολύ σημαντικό να πιστέψουμε και να αποδεχθούμε ότι το σώμα αυτοθεραπεύεται, γιατί αν δεν μπορεί να θεραπευτεί,
είναι γιατί δεν του έχουμε δώσει εμείς οι ίδιοι την άδεια. Εύχομαι το φως να ρέει πάντα μέσα σας. Γεια σας.